Τώρα παίζουμε Clash of Clans. Θα παίξω έναν αγώνα και μετά θα σας δείξω τον κόσμο μου. Έχει αυτός. Αυτό δεν είναι λίγα λεφτά. Δυστυχώς χάσα, αλλά θα ξαναπαίξω έναν αγώνα. Τώρα που μου ήρθε και λίγη συμμαχία, θα ξαναπαίξω έναν αγώνα όπως είχα βάλει πριν, με 12 και τη συμμαχία. Πάμε. Λοιπόν, αυτόν τον αγώνα τον έχουμε πάρει σίγουρα και θα μου δώσει 19 κύπελα. Δεν είμαι πολύ καλά στο Clash of Clans γιατί το άρχισα πριν 3 ώρες περίπου. Αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Λοιπόν, τώρα σας παρουσιάζω τον κόσμο μου. Λοιπόν, Gold Mine έχω 3, Barracks έχω 2, Elixir Collector έχω 3 νομίζω, ναι 3, Camp έχω 2, Elixir Storage έχω 2, οι τοξότες μου αυξάνονται, βασικά τις έχω βάλει για να χτιστούν καλύτερα. Gold Storage έχω 2, Mortar έχω 1 με 1 level, συμμαχία έχω 2 builders και το town hall μου είναι level 3 και σε λίγο θα το πω 4. Θα πάω να αναβαθμίσω τους τοξότες. Μόλις πήγα 7 level με αυτό και έχω 257 κύπελα. Λοιπόν, τώρα πάμε στις κατατάξεις. Για bronze θα χρειαστείτε 400 κύπελα και για silver 800 συν, για gold 1400 συν, για crystal 2000 συν, για master 2600 συν, για champion 3200 συν και για titan 4100 συν. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή εγώ δεν έχω μπει καν στο bronze, αλλά προσπαθώ όσο το καλύτερο. Θα αναβαθμίσω λίγο τα τείχη. Θα διακόψω λίγο αυτό.